Γεια σας παιδιά, σήμερα να παίξουμε Fortnite Battle Royale μαζί με το Chris J 13, Andreas Gamer εδώ και επίσης κάντε subscribe και like άμα σας αρέσει το βίντεο και το κανάλι μου και κάντε και στο Chris J 13. Πάμε να ξεκινήσουμε. Chris, you are ready for win. Δείτε παιδιά εδώ, τι λέτε, έχω αρκετά skins. Ωραία παιδιά, μπήκαμε, περιμένουμε για να μπουν players, να μπει και ο φίλος μου. Δείτε πόσο άστοχα είναι αυτά τα πιστόλια. Παιδί το σπαμάρει το κουμπί αυτό μάλλον. Άμα το πατάω έτσι τελικά στο χέρι. Ποιος παίρνει τέτοιο πιστόλι? Φαίνεται και το χέρι σου από κάτω, πως το χέρις. Επίσης παιδιά, πώς το λένε, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Είναι το πρώτο μου στο chapter 5. Chris, πέφτουμε στο τρένο. Και επίσης παιδιά το Fortnite είναι τέλειο παιχνίδι και είναι δωρεάν. Όσοι έχετε PlayStation ή PC κατεβάστε το. Να το παίξετε γιατί αξίζει. Λοιπόν παιδιά, είναι το πρώτο βίντεο στο chapter 5. Πρέπει να το προλάβω το τρένο. Το πρόλαβα. Και εγώ το ίδιο. Έχω το νέο χείλ να σε χειλάρω με την ασπίδα. Έλα εδώ. Τελικά είναι καλό αυτό το νετό. Για να ξέρετε είναι τέλειο chapter 5, μπείτε και επίσης βγαίνουν πολλά παιχνίδια που και καλά έχει, ας πούμε, που και καλά έχει τα νέα όπλα και παίζει fight. Μπαίνεις και δεν βλέπεις τίποτα, οπότε μην τα πιστεύετε, είναι όλα ψεύτικα. Εγώ τραβάω. Έχεις τίποτα? Θέλω κάτι. Εγώ έχω μόνο ένα πράσινο shotgun. Πες εδώ, έλα εδώ. Και εγώ μόνο μπλε. Έχεις shotgun? Έχεις shotgun? Πάμε. Δεν είχα βρει μπλε chest. Αυτή τη φορά είναι κανονικό. Θέλουμε materials. Shotgun. Το θέλω. Πάμε boss. Δεν έχει πέσει κανείς εδώ. Παιδιά, θέλετε να δείτε τον νέο boss? Να το, εδώ έχουμε έρθει. Δεν είναι και μετάλλια σε αυτό το chapter, δηλαδή είναι λίγο πιο καλό το... Δηλαδή το boss δίνει και μετάλλια, δεν δίνει μόνο... Που σου φουλάρουν μέχρι τη 50 ασπίδα. Συνέχεια μπας το έχεις όλο το μάτι και να σου φουλάρει. Με μένα μέχρι 50 μου κάνει. Τρώνε το boss.
Γιατί δεν να μην δίνουν κύλι στα μποτάκια. Ποιος χτίζει εσύ? Δεν έχω σφαίρες. Κάποιος άλλος τρώει τη βαλίτσα. Τον έριξες. Πάμε στον boss. Αυτός έπαιζε solo. Παίρνω μετάλλιο. Εγώ δεν έχω σφαίρες. Στόχευε κεφάλι συνέχεια. Εγώ δεν έχω σφαίρες, Χρήστο. Πάρε το μετάλλιο, πάρε το μετάλλιο. Πάρε το γρήγορα. Πάμε Volt. Άσε μου οπωσδήποτε ένα shotgun και ένα sniper, γιατί έχω 0 σφαίρες. Παίρνω το μπλε. Mauve shotgun, αυτό που ακριβώς που ήθελα. Μπλε sniper. Legendary! Πάρτε εσύ, δεν το θέλω. Έλα. Εγώ σου έδωσα το μετάλλιο τουλάχιστον. Άκυρο, δεν το θέλω, πάρτε εσύ. Νόμιζα πως ήταν σνάιπερ, πάρτε. Δεν είναι σνάιπερ, AR είναι. Λοιπόν, παιδιά, πες έχει βγει αυτό το νέο πράγμα που σου κάνει mode τα όπλα και τα κάνεις όπως θέλεις εσύ. Πάμε. Έλα, Chris. Πάμε εκεί που βάλα. Στο μπλε. Δεν έχει σχεδόν σπασμένα μάξι, οπότε καλύτερα να μην τον πάρεις, έχει και έξω. Έχω ένα full σπαμέρικο SMG. Μας πυροβολάνε από πίσω. Τον πέτυχα 110. Επίσης, παιδιά, αυτά τα snipers στο chapter 5 είναι σπασμένα από ό,τι βλέπετε. Chris, πάμε στο στόχο, βλέπω ένα μάξι. Έχεσαι, Chris. Να μαντέψω πόσα kills έχεις. 1. Γιατί μπορώ να δω πόσα kills έχεις και εσύ μπορείς να δεις τα δικά μου. Ποιο, ναι, εγώ το όλα. Βλέπεις άτομα. Εγώ δεν βλέπω άτομα. Έλα, μπες εδώ στα max ή πάρε δικό σου. Τι θα κάνεις? Πάρε μέσα στο μπλε. Ωραία, παιδιά. Καλή αρχή προς το παρόν είναι αυτή. Άτομο! 110 τον έφαγα. Γιατί, παιδιά, σας έλεγα ότι είναι σπασμένα τα σνάιπερ εδώ πέρα. Μπορείς να γεμίσεις τα όπλα σου και όταν είσαι μέσα στο αμάξι. Πάτα μια φορά τετράγωνο. Και την ώρα που είσαι συνοδηγός μπορείς να τα γεμίζεις. Τούμπα κολοτούμπα. Έχουν μείνει 38 άτομα για την ακρίβεια.
Στις μοίρες μου λέει πως έχει άτομο αριστερά μας. 360. Έχει 360 μοίρες. Τώρα το... Γιατί έχει στόχο το shotgun. Ανταλλάζουμε λίγο shotgun. Έχω ένα σπαμέρικο. Έχει στόχο εσένα. Τάστο. Εντάξει, κατεβαίνουμε εδώ. Όπα, δεν κατεβαίνουμε εδώ. Μπες στο αμάξι. Καλά πηγαίνει το μάτς προς το παρόν. Μπράβο ρε Χρήστο. Έχω 3 kills και εσύ έχεις 3. Μπες στα μάξι Χρήστο τώρα. Σκάναρες άτομο. Γιατί κάτι μου σκανάρεις. Τον έφαγα σπασμένο shotgun. Κάποιος έφαγε το bounty. Μη μου πάρεις τα minis, οκ. Ωραία, πάμε. Μισό όπλο. Πάμε πάνω, νομίζω είδα άλλο ένα άτομο εκεί πάνω. Στις 360 μοίρες πάντως δεν μου δείχνει τίποτα. Βλέπω άτομα απέναντι, στη γέφυρα. Όχι εκεί. Παίζουνε fight, άστος να σκοτωθούν. Πω, δεν έχω και καλό σνάιπερ, δεν έχει καλό στόχο. Δεν είναι για πολύ μακρινά. Πέθανε ένας, πάμε κοντά. Πάμε κοντά. Και εμένα κάποιος με πυροβόλαγε, αλλά ο άλλος, αυτός που ήταν δίπλα σου. Έλα! Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. 13η, γεια!